Όπως πάντα, όταν αφορά την Κίνα, ακούμε πάρα πολλές πληροφορίες, αλλά ελάχιστες από αυτές είναι αντικειμενικές. Τώρα έχουμε δεδομένα τα οποία είναι ξεκάθαρα. Πρώτον, είναι για δεύτερο χρόνο που έχουμε μία μείωση του πληθυσμού της Κίνας. Είχαμε συνηθίσει να λειτουργεί σχεδόν εκθετικά, συγκρίναμε την Κίνα με την Ινδία, είδαμε ότι η Κίνα έχει σταματήσει αυτόν τον ρυθμό, υπάρχουν πολλές εξηγήσεις, πάνως είναι μια πραγματικότητα. Μια άλλη πραγματικότητα είναι ότι έχει ουσιαστικά μια χαμηλή οικονομική ανάπτυξη, αφού τώρα για το 2023 έπεσε πάνω κάτω στο επίπεδο που βρισκόταν το 1990. Άρα μπορεί για άλλες χώρες να είμαστε σε έναν αριθμό ανάπτυξης 5%, 5,2% την ακρίβεια, να είναι κάτι καλό, αλλά για την Κίνα είναι κάτι το οποίο είναι πολύ κακό, γιατί πολύ απλά δεν υποστηρίζεται από την κυβέρνηση, δεν υποστηρίζεται από την εξουσία, δεν υποστηρίζεται από την κρατική δομή, γιατί βέβαια θα ήθελαν άλλους αριθμούς. Το περίμεναν, αλλά τελικά τους ξάφνιασε. Και αυτό που βλέπουμε είναι ότι οι προβλέψεις θα χειροτερέψουν. Κατά συνέπεια, πρέπει να καταλάβουμε και για ποιο λόγο. Το θέμα της κτηματαγοράς, το real estate, είναι προβληματικό. Στην Κίνα είναι σχεδόν το 1 τέταρτο του ΑΕΠ. Είναι τεράστιο θέμα και αυτό έχει πέσει ραγδαία. Υπάρχουν πολλές δυσκολίες μετά την πανδημία COVID, τα πράγματα δυσκόλεψαν, παρόλο που η κυβέρνηση έχει κάνει μια άρση πάνω σε όλα τα μέτρα που είχε βάλει σε αυτήν την περίοδο, η οικονομία δεν ξεκινάει και δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα, γιατί υπάρχει επίσης ταυτόχρονα μια τεράστια ανεργία, ειδικά για τους νέους, που δεν μπορούν να βρουν δουλειά με τίποτα και αυτό σημαίνει σε πρακτικό επίπεδο για όλους ότι έχει πέσει και η κατανάλωση, το είδαμε και τον Δεκέμβριο που παραδοσιακά θα πρέπει να ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Άρα μπορούμε να πούμε, θα έλεγα συνοπτικά, ο πληθυσμός έχει πέσει, η κατανάλωση έχει πέσει. Ό,τι αφορά την ανεργία, πάει στα ύψη, ειδικά για τους νέους. Το θέμα της κτηματαγοράς έχει και αυτό πέσει και έχουμε βέβαια και μια πεσμένη οικονομική ανάπτυξη. Αυτή είναι η πραγματικότητα για την Κίνα και καταλαβαίνουμε επίσης γιατί παίζει με αυτόν τον τρόπο στο διεθνές επίπεδο, γιατί πρέπει κάπου να μην φαίνονται όλα αυτά τα προβλήματα και ένας τρόπος να μην φαίνονται είναι ουσιαστικά να έχει μία δράση στο εξωτερικό. Άρα να μην μπερδευόμαστε, αυτή είναι η πραγματικότητα της Κίνας εσωτερικά. Τώρα έχουμε πιο καλά μερικά δεδομένα, μπορούμε να τα αναλύσουμε πιο ορθολογικά και να καταλάβουμε ότι δεν πρέπει να επηρεαζόμαστε από μεγάλες κινήσεις, μεγάλες δηλώσεις που επί του πρακτέου δεν αλλάζουν τίποτα για την οικονομική κατάσταση της Κίνας.